Πόσο πόνο μπορεί να αντέξει μια καρδιά? Πόσες φορές μπορεί να σπάσει και να ξανακολλήσει πριν παραδοθεί οριστικά? Η ιστορία που θα ακούσετε σήμερα δεν είναι απλώς μια ιστορία προδοσίας. Είναι ένα ταξίδι στα βάθη της ανθρώπινης ψυχής, εκεί όπου η απόγνωση συναντά την ελπίδα και η μοίρα παίζει τα πιο απρόβλεπτα παιχνίδια. Ετοιμαστείτε για μια αφήγηση γεμάτη ένταση, συγκίνηση και ανατροπές που θα σας κρατήσει σε αγωνία μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Η Ελπίδα ήταν ένα κορίτσι που μεγάλωσε με τη μυρωδιά της κανέλας και του φρεσκοψημένου κέικ. Τα καλοκαίρια της στο χωριό, στην Αρκαδία, ήταν γεμάτα από τις τηγανίτες της γιαγιάς Ελένης, σερβιρισμένες κάτω από τον τεράστιο πλάτανο της αυλής. Αυτές οι αναμνήσεις ήταν το καταφύγιό της. Η μητέρα της, η Φωτεινή, μια αυστηρή καθηγήτρια φιλόλογος, είχε άλλα σχέδια για εκείνη. Την έσπρωξε να σπουδάσει ψυχολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, μακριά από τις κατσαρόλες και τα ταψιά που τόσο αγαπούσε. Η Ελπίδα, για να ξεφύγει από την καταπίεση της μητέρας της, υπάκουσε. Στη φοιτητική εστία όμως, μαγείρευε για τις φίλες της, βρίσκοντας παρηγοριά στο φαγητό και βλέποντας το βάρος της να αυξάνεται, μαζί με την απόσταση από τα πραγματικά της όνειρα. Η ζωή της ήταν μια συνεχής μάχη ανάμεσα σε αυτό που ήταν και σε αυτό που οι άλλοι ήθελαν να είναι. Ο κρύος μεταλλικός ήχος του εξοπλισμού του γυμναστηρίου αντιχούσε στα αυτιά της Ελπίδας. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, όχι από την άσκηση, αλλά από την προσμονή. Ο Άρης, ο γυμναστής της, ο άντρας που την έκανε να νιώσει για πρώτη φορά στη ζωή της ποθητή, της είχε υποσχεθεί μια έκπληξη μετά την προπόνηση. Είχε χάσει σχεδόν 20 κιλά χάρη σε εκείνον και στα θαυματουργά συμπληρώματα της φίλης του, της Λάρισσας. Ένιωθε πεταλούδες στο στομάχι, μια γλυκιά αναστάτωση που δεν είχε ξανανιώσει. Πλησίασε την αίθουσα με τη γιόγκα, ψάχνοντάς τον με το βλέμμα. Η πόρτα ήταν μισάνοιχτη. Μια κλεφτή ματιά ήταν αρκετή. Ο κόσμος της κατέρευσε. Ο Άρης δεν ήταν μόνος. Στην αγκαλιά του, τυλιγμένη γύρω του σαν κισός, ήταν η Λάρισα. Τα χείλη τους ήταν ενωμένα σε ένα παθιασμένο φιλί, ένα φιλί που έκαιγε την ψυχή της Ελπίδας. Ο αέρας έφυγε από τα πνευμόνια της. Το χαμόγελο πάγωσε στα χείλη της, μετατρέποντας την Ελπίδα σε στάχτη. Η Ελπίδα έκανε ένα βήμα πίσω, αθόρυβα σαν φάντασμα. Η προδοσία ήταν ένα δηλητήριο που κυλούσε αργά στις φλέβες της. Δεν ήταν απλά ένα φιλί. Ήταν η συνειδητοποίηση μιας ολόκληρης απάτης. Τα συμπληρώματα, οι ενθαρρυντικές κουβέντες, τα κλεφτά βλέμματα, όλα ήταν ένα καλωστημένο ψέμα. Ένιωσε τα μάτια της να γεμίζουν δάκρυα καυτά, πικρά δάκρυα οργής και ταπείνωσης. Γύρισε και άρχισε να τρέχει, χωρίς να ξέρει πού πηγαίνει. Έξω, η βροχή της Αθήνας άρχισε να πέφτει, μαστιγώνοντας το πρόσωπό της, ανακατεύοντας τα δάκρυά της με τις σταγόνες του ουρανού. Κάθε βήμα ήταν και μία μαχαιριά. Κάθε ανάσα ήταν ένας λυγμός. Είχε πιστέψει στο παραμύθι. Είχε πιστέψει ότι κάποιος θα μπορούσε να δει πέρα από τα κιλά της, πέρα από την παχουλή, αδέξια ελπίδα. Και τώρα, η πραγματικότητα τη χτυπούσε κατάμουτρα, πιο σκληρά από ποτέ. Ήταν απλά ένα αστείο, ένα πείραμα, ένα στοίχημα ίσως, ανάμεσα στους δύο τους. Έκλεισε την πόρτα του μικροσκοπικού δωματίου που νίκιαζε στην Κυψέλη και σύρθηκε στον τοίχο, αφήνοντας το σώμα της να πέσει στο πάτωμα. Οι λυγμοί της έγιναν κραυγές. Ούρλιαζε από τον πόνο χτυπώντας τις γροθιές της στο πάτωμα. Γιατί πάντα σε εκείνη? Η φωνή της μητέρας της αντιχούσε στο μυαλό της. «Πρόσεχε, Ελπίδα, οι άντρες θα σε εκμεταλλευτούν». Πόσο δίκιο είχε. Πόσο μισούσε που είχε δίκιο. Σηκώθηκε και κοιτάχτηκε στον καθρέφτη. Το πρόσωπό της ήταν πρισμένο και κόκκινο. Αλλά κάτω από το πρίξιμο έβλεπε τα ζυγωματικά που είχαν εμφανιστεί, το πιο αδύνατο περίγραμμα, το σώμα που της είχε δώσει ο Άρης, και τώρα το μισούσε. Μισούσε κάθε κιλό που έχασε για εκείνον. Πήγε στην κουζίνα, άνοιξε τον ντουλάπι και πέταξε με μανία όλα τα κουτιά με τα συμπληρώματα της Λάρισσας στα σκουπίδια. Το μόνο που ήθελε ήταν να ξεχάσει. Και ήξερε μόνο έναν τρόπο. Άνοιξε το ψυγείο και έβγαλε ένα κουτί παγωτό σοκολάτα. Η παρηγοριά της. Ο παλιός, γνώριμος εχθρός της. Οι μήνες που ακολούθησαν ήταν ένα θολό γκρίζο τοπίο.
Η Ελπίδα είχε ξαναπάρει όλα τα κιλά που έχασε και ακόμη περισσότερα. Η δουλειά της στην κοινωνική υπηρεσία, με δύσκολους εφήβους, την αποστράγγιζε συναισθηματικά. Τα βράδια, η μοναξιά, ήταν ο μόνος της σύντροφος. Η θεία της, η Όλγα, γυναικολόγος στο επάγγελμα και ο μόνος άνθρωπος που την καταλάβαινε πραγματικά, προσπαθούσε να την τραβήξει από τον βούρκο. «Ελπιδάκι μου, πρέπει να βγεις, να ζήσεις. Μην κλείνεσαι στον εαυτό σου εξαιτίας ενός ανόητου», της έλεγε στο τηλέφωνο. Αλλά η Ελπίδα δεν είχε κουράγιο. Η αυτοπεποίθησή της ήταν συντρίμμια. Ποιος θα ενδιαφερόταν για εκείνη τώρα? Ένα βράδυ, χαζεύοντας στο διαδίκτυο, έπεσε πάνω σε μια ιστοσελίδα γνωριμιών. Δίστασε. Φαίνονταν τόσο απελπισμένο. Αλλά μετά σκέφτηκε τι είχε να χάσει. Δημιούργησε ένα προφίλ. Επέλεξε μια φωτογραφία από την εποχή που ήταν πιο αδύνατη, λίγο πριν τον Άρη, την επεξεργάστηκε ελαφρώς στο Photoshop και πάτησε αποθήκευση. Ήταν ένα αθώο ψέμα, μια μικρή ασπίδα προστασίας. Τα μηνύματα άρχισαν να έρχονται. Αδιάφορα, κοινότυπα, μερικές φορές χυδαία. Η Ελπίδα απαντούσε μηχανικά, χωρίς καμία προσδοκία. Την διασκέδαζε, κατά κάποιον τρόπο, αυτή η παράλληλη ψηφιακή ζωή. Ώσπου μια μέρα, έλαβε ένα μήνυμα από κάποιον Νικόλα. Το προφίλ του είχε μια φωτογραφία που την έκανε να σταματήσει. Ήταν ένας άντρας με ζεστά καστανά μάτια και ένα ειλικρινές χαμόγελο. Δεν έγραψε κάτι εντυπωσιακό. Τη ρώτησε για το τελευταίο βιβλίο που διάβασε. Η συζήτησή τους κύλησε αβίαστα. Μιλούσαν για ώρες, για ταινίες, για μουσική, για όνειρα. Ο Νικόλας ήταν προγραμματιστής, έξυπνος, με χιούμορ και το πιο σημαντικό, δεν την πίεζε. Δεν ζητούσε προκλητικές φωτογραφίες, δεν έκανε ανάρμοστα σχόλια. Για πρώτη φορά μετά από καιρό, η Ελπίδα ένιωσε ότι κάποιος ενδιαφερόταν για το μυαλό της, όχι για την εμφάνισή της. Μια μικρή φλόγα άναψε μέσα της. Μια φλόγα που φοβόταν να ονομάσει Ελπίδα. Μετά από 2 εβδομάδες συνεχούς επικοινωνίας, ο Νικόλας της πρότεινε να συναντηθούν. «Τι θα λες για έναν καφέ στο πάρκο του Φλίσβου το Σάββατο?» έγραψε. Ο πανικός την κυρίευσε. Ο καφές. Το πάρκο. Η πραγματική ζωή. Θα την έβλεπε. Θα έβλεπε ότι δεν ήταν το κορίτσι της φωτογραφίας. Θα έβλεπε τα παραπανίσια κιλά, την απογοήτευση στα μάτια της. Ήθελε να ακυρώσει, να βρει μια δικαιολογία, να εξαφανιστεί. Αλλά κάτι μέσα της την σταμάτησε. Η φωνή της θείας Όλγας. «Ζήσε, Ελπιδάκι μου». Πήρε μια βαθιά ανάσα. «Εντάξει», απάντησε. Το Σάββατο έφτασε βασανιστικά γρήγορα. Πέρασε 2 ώρες μπροστά στην ντουλάπα, δοκιμάζοντας και απορρίπτοντας ρούχα. Τίποτα δεν της φαινόταν σωστό. Τελικά κατέληξε σε ένα φαρδύ αέρινο φόρεμα. Έβαψε τα μάτια της, προσπαθώντας να κρύψει την αγωνία της. Κοιτάχτηκε στον καθρέφτη. «Είσαι αυτή που είσαι», ψιθύρισε. «Αν δεν του αρέσεις, πρόβλημά του». Το πάρκο ήταν γεμάτο κόσμο. Ο ήλιος του απογεύματος έλουζε τα πάντα με ένα χρυσό φως. Η Ελπίδα περπατούσε νευρικά, σφίγγοντας την τσάντα της. Ο Νικόλας της είχε πει ότι θα την περιμένει στο παγκάκι δίπλα στο συντριβάνι. Πλησίασε και η καρδιά της χτύπησε σαν τρελή. Όλα τα παγκάκια ήταν άδεια, εκτός από ένα. Πάνω του καθόταν ένας νεαρός άντρας, αλλά δίπλα του ήταν ένα αναπηρικό καροτσάκι. Η Ελπίδα τον προσπέρασε, νομίζοντας ότι δεν ήταν αυτός. Στάθηκε δίπλα στο συντριβάνι, κοιτάζοντας γύρω της. Ίσως άργησε. Ίσως δεν θα ερχόταν ποτέ. «Ελπίδα». Η φωνή ήρθε από πίσω της. Γύρισε. Ήταν ο άντρας από το παγκάκι. Τα μάτια του ήταν ίδια με της φωτογραφίας, ζεστά, καστανά. Ήταν ο Νικόλας. Το βλέμμα της έπεσε στο καροτσάκι. Έμεινε άναυδη. Δεν ήξερε τι να πει. Ένιωσε το πρόσωπό της να κοκκινίζει από αμηχανία. Το ψέμα της για τα κιλά της φαινόταν τόσο ασήμαντο, τόσο γελίο μπροστά σε αυτό. «Σε ξάφνιασα, είπε ο Νικόλας με ένα πικρό χαμόγελο. «Θα έπρεπε να στο είχα πει. Απλά δεν ήξερα πώς. Είσαι ακόμα πιο όμορφη από κοντά». Η Ελπίδα ένιωσε μια σύγχυση συναισθημάτων. Ένιωθε ντροπή για την αρχική της αντίδραση, θυμό που της το έκρυψε, αλλά και μια παράξενη ανακούφιση.
Τα κιλά της δεν είχαν πια καμία σημασία. «Όχι, δηλαδή ναι, δεν το περίμενα», κατάφερε να ψελίσει. «Θέλεις να πάμε για εκείνον τον καφέ? Υπάρχει μια καφετέρια εδώ δίπλα». «Θα σου εξηγήσω τα πάντα», είπε και της έδωσε ένα μικρό μπουκέτο με κόκκινες μαργαρίτες. Η Ελπίδα πήρε τα λουλούδια και για πρώτη φορά εκείνη τη μέρα χαμογέλασε αληθινά. «Θα ήθελα πολύ», απάντησε. Καθώς περπατούσε δίπλα στο καροτσάκι του, συνειδητοποίησε ότι η ανασφάλειά της είχε εξαφανιστεί. Το πρόβλημά της φαινόταν τόσο μικρό μπροστά στο δικό του. Στην καφετέρια, με φόντο τη θάλασσα, ο Νικόλας της διηγήθηκε την ιστορία του. Πριν από 2 χρόνια, ήταν ένας επιτυχημένος προγραμματιστής, αραβωνιασμένος με μια κοπέλα, τη Δάφνη. Μια βροχερή νύχτα, γυρνώντας σπίτι, η Δάφνη, που οδηγούσε, έχασε τον έλεγχο του αυτοκινήτου σε μια στροφή. Εκείνη γλίτωσε με γρατζουνιές. Ο Νικόλας όμως τραυματίστηκε σοβαρά στη σπονδυλική στήλη. Στο χάος που ακολούθησε, η Δάφνη, φοβούμενη τις συνέπειες, τον έσυρε στη θέση του οδηγού πριν φτάσει η αστυνομία. Τον εγκατέλειψε στο νοσοκομείο και εξαφανίστηκε από τη ζωή του. Οι γονείς του, που ζούσαν μόνιμα στη Θεσσαλονίκη, δεν την είχαν συμπαθήσει ποτέ και του το είχαν πει. Ο Νικόλας, από εγωισμό και πληγωμένη περηφάνεια, δεν τους ομολόγησε ποτέ την αλήθεια. Τους έλεγε ότι η Δάφνη λείπει σε ένα μεγάλο επαγγελματικό ταξίδι. Η Ελπίδα άκουγε την ιστορία του με κομμένη την ανάσα. Η καρδιά της πονούσε για αυτόν τον άντρα. «Οι γονείς μου έρχονται στην Αθήνα το επόμενο Σαββατοκύριακο», είπε ο Νικόλας κοιτάζοντάς την στα μάτια. «Και περιμένουν να γνωρίσουν επιτέλους τη Δάφνη. Ξέρω ότι αυτό που θα σου ζητήσω είναι τρελό, Ελπίδα, αλλά θα δεχόσουν να παίξεις τον ρόλο της. Μόνο για ένα Σαββατοκύριακο. Να προσποιηθείς ότι είσαι η κοπέλα μου. Δεν αντέχω να τους πω την αλήθεια. Δεν αντέχω την λύπησή τους». Η Ελπίδα τον κοίταξε. Ήταν μια παράλογη, σχεδόν κινηματογραφική πρόταση. Αλλά στο βλέμμα του είδε τόση απόγνωση, τόση ανάγκη. Σκέφτηκε τον εαυτό της πόσο μόνη ένιωθε και αποφάσισε. «Γιατί Δάφνη? Το όνομά μου είναι Ελπίδα», είπε με ένα ελαφρύ χαμόγελο. «Τους είχα πει ψέματα ότι σε λένε Ελπίδα. Δεν ξέρω γιατί. Ίσως γιατί αυτό χρειαζόμουν τότε». Η Ελπίδα πήρε μια βαθιά ανάσα. «Εντάξει, Νικόλα. Θα το κάνω», είπε. «Θα γίνω η Ελπίδα σου για ένα Σαββατοκύριακο». Το επόμενο Σάββατο, η Ελπίδα βρέθηκε έξω από μια μοντέρνα πολυκατοικία στη Γλυφάδα. Το διαμέρισμα του Νικόλα ήταν ευρύχωρο, μίνιμαλ, με τεράστια παράθυρα που έβλεπαν στη θάλασσα. Μια αυστηρή μεσήλικη γυναίκα, η κυρία Σοφία, η οικιακή βοηθός, την υποδέχτηκε με ένα καχύποπτο βλέμμα. Ο Νικόλας την περίμενε στο σαλόνι. Το χαμόγελό του ήταν νευρικό αλλά ειλικρινές. «Σε ευχαριστώ που ήρθες», της ψιθύρισε. «Μην ανησυχείς, θα τα πάμε περίφημα», του απάντησε η Ελπίδα, προσπαθώντας να πείσει και τον εαυτό της. Η κυρία Σοφία του σέρβιρε τσάι με συσκευασμένα μπισκότα. Η Ελπίδα δεν άντεξε. «Νικόλα, πού έχεις αλεύρι και αυγά?» ρώτησε. «Αυτό δεν είναι πρωινό. Τώρα θα σου φτιάξω τις τηγανίτες της γιαγιάς μου». Μέσα σε λίγα λεπτά, η κουζίνα μύρισε κανέλα και ζεστασιά. Ο Νικόλας την παρακολουθούσε με θαυμασμό. Ήταν η πρώτη φορά που κάποιος γέμιζε το αποστηρωμένο του σπίτι με ζωή και μυρωδιές. Το κουδούνι χτύπησε. Οι γονείς του είχαν φτάσει. Ο κύριος Ηλίας, ένας επιβλητικός άντρας, και η κυρία Ναταλία, μια κομψή, καλοντυμένη γυναίκα. Η Ελπίδα ένιωσε την καρδιά της να σταματά. Ο Νικόλας την έπιασε από το χέρι. «Μαμά, μπαμπά, αυτή είναι η Ελπίδα μου». Η κυρία Ναταλία την αγκάλιασε θερμά. «Επιτέλους σε γνωρίζουμε, κορίτσι μου. Ο Νικόλας μας έχει μιλήσει τόσο πολύ για σένα». Η Ελπίδα έπαιξε τον ρόλο της τέλεια. Μιλούσε για τη δουλειά της, για τα ταξίδια της, για την αγάπη της για τον Νικόλα. Σέρβιρε τις τηγανίτες και όλοι ενθουσιάστηκαν. Ο κύριος Ηλίας την κοιτούσε εξεταστικά, αλλά η κυρία Ναταλία έδειχνε να την έχει συμπαθήσει. Το μεσημέρι, ο Νικόλας ανακοίνωσε το αδιανόητο. «Και για να σας προλάβω, με την Ελπίδα αποφασίσαμε να παντρευτούμε». Η Ελπίδα παραλίγο να πνιγεί με το νερό της. Τον κοίταξε έντρομη. Εκείνος της έκλεισε το μάτι, απολαμβάνοντας την παράσταση.
Το Σαββατοκύριακο πέρασε σαν σε όνειρο. Η Ελπίδα ανακάλυψε ότι της άρεσε να φροντίζει τον Νικόλα, να του μαγειρεύει, να τον κάνει να γελάει. Και εκείνος, από την πλευρά του, άρχισε να ανοίγεται. Το βράδυ της Κυριακής, αφού έφυγαν οι γονείς του, κάθισαν στο μπαλκόνι. «Ήσουν καταπληκτικοί», της είπε. «Τους ξεγέλασες όλους». «Ίσως όχι όλους», απάντησε η Ελπίδα. «Ο πατέρας σου με κοιτούσε σαν να ήξερε τα πάντα». Ο Νικόλας αναστέναξε. «Ελπίδα, δεν θέλω να τελειώσει αυτό. Μπορούμε να συνεχίσουμε να βλεπόμαστε σαν φίλοι». Η καρδιά της έκανε μια τούμπα. «Φυσικά», απάντησε προσπαθώντας να κρύψει τη χαρά της. Τις επόμενες εβδομάδες έγιναν αχώριστοι. Η Ελπίδα του μίλησε για τα όνειρά της για τη μαγειρική. Του εκμυστηρεύτηκε την ιστορία με τον Άρη. Ο Νικόλας την άκουγε με προσοχή χωρίς να την κρίνει. Μια μέρα η Ελπίδα είχε μια ιδέα. «Ξέρω έναν φυσικοθεραπευτή, τον κύριο Γρηγόρη. Είναι λίγο ιδιόρυθμος, αλλά λένε ότι κάνει θαύματα. Θέλεις να τον ρωτήσω για σένα?» Ο κύριος Γρηγόρης, ένας ηλικιωμένος άντρας με χέρια μάγου, άρχισε τις θεραπείες. Οι μήνες περνούσαν και η πρόοδος του Νικόλα ήταν απίστευτη. Η Ελπίδα ήταν συνεχώς δίπλα του, η μεγαλύτερη υποστηρικτριά του. Η σχέση τους βάθαινε. Δεν ήταν πια φίλοι. Κάτι άλλο πιο δυνατό γεννιόταν ανάμεσά τους, αν και κανείς από τους δύο δεν τολμούσε να το ομολογήσει. Μια μέρα, καθώς έκαναν μια βόλτα στην παραλία, μια ξανθιά, εντυπωσιακή γυναίκα σταμάτησε μπροστά τους. «Νικόλα!» Ο Νικόλας πάγωσε. Ήταν η Δάφνη. Το πρόσωπό του σκοτίνιασε. Η Δάφνη τον κοίταξε, μετά κοίταξε την Ελπίδα με ένα ειρωνικό ύφος. «Ακόμα στο καρότσι είσαι. Και ποια είναι η νοσοκόμα σου?» είπε χυδαία. Η Ελπίδα ένιωσε το αίμα να της ανεβαίνει στο κεφάλι. «Είναι η γυναίκα που αγαπώ. Κάτι που εσύ δεν θα καταλάβεις ποτέ τι σημαίνει», απάντησε ο Νικόλας με φωνή κοφτερή σαν γυαλί. Η Δάφνη έφυγε έξαλλη. Εκείνο το βράδυ, ο Νικόλας είπε στην Ελπίδα ότι την αγαπάει. Και εκείνη για πρώτη φορά τον πίστεψε. Η σχέση τους άνθιζε. Ο Νικόλας, με τη βοήθεια του κυρίου Γρηγόρη και την αγάπη της Ελπίδας, άρχισε να κάνει τα πρώτα του βήματα με πατερίτσες. Η ευτυχία τους φαινόταν ότι τίποτα δεν μπορούσε να τη σκιάσει. Ώσπου ένα απόγευμα, η Ελπίδα αποφάσισε να κάνει μια έκπληξη στον Νικόλα. Πήγε στο σπίτι του νωρίτερα από το συνηθισμένο, κρατώντας μια σακούλα με υλικά για να του φτιάξει το αγαπημένο του παστίτσιο. Είχε το δικό της κλειδί. Άνοιξε την πόρτα σιγά, θέλοντας να τον ευνηδιάσει. Από το σαλόνι ακούγονταν φωνές, γυναικείες. Προχώρησε στις μύτες των ποδιών και τότε την είδε. Η Δάφνη. Στεκόταν στη μέση του σαλονιού, φορώντας μόνο ένα μπουρνούζι του Νικόλα. Τα μαλλιά της ήταν βρεγμένα. «Α, γεια σου», είπε η Δάφνη με ένα θριαμβευτικό χαμόγελο. «Τον Νικόλα ψάχνεις. Κοιμάται. Είχε μια κουραστική μέρα». Η Ελπίδα ένιωσε το πάτωμα να φεύγει κάτω από τα πόδια της. Κοίταξε προς την κρεβατοκάμαρα. Η πόρτα ήταν κλειστή. Ο ήχος της σακούλας που έπεσε στο πάτωμα ήταν εκοφαντικός. «Τι κάνεις εσύ εδώ?» ψιθύρισε η Ελπίδα, με τη φωνή της να τρέμει. «Αυτό που θα έπρεπε να κάνω από την αρχή». «Διορθώνω το λάθος μου», απάντησε η Δάφνη πλησιάζοντάς την. «Ο Νικόλας και εγώ είμαστε ξανά μαζί. Κατάλαβε ποια αγαπάει πραγματικά. Εσύ ήσουν απλά μια παρηγοριά. Μια χοντρή, αξιολύπητη παρηγοριά». Κάθε λέξη ήταν και ένα δηλητηριασμένο βέλος. Η Ελπίδα δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Έκανε μεταβολή και έτρεξε έξω από το διαμέρισμα, έξω από τη ζωή του. Δεν άκουσε τη Δάφνη να γελάει πίσω της, δεν ήθελε να ακούσει τίποτα. Έτρεχε ξανά, όπως τότε, στο γυμναστήριο. Έτρεχε για να ξεφύγει από τον πόνο, από την απόλυτη ταπείνωση. Πώς μπόρεσε να είναι τόσο ανόητη? Πώς μπόρεσε να τον εμπιστευτεί? Όλοι οι άντρες ήταν ίδιοι. Ψεύτες, προδότες. Εκείνο το βράδυ άλλαξε τον αριθμό του τηλεφώνου της. Έσβησε κάθε ίχνος του Νικόλα από τη ζωή της. Η καρδιά της είχε σπάσει ξανά. Αυτή τη φορά όμως ένιωθε ότι δεν υπήρχε κόλλα για να την ξαναφτιάξει. 3 εβδομάδες αργότερα, η Ελπίδα δεν ένιωθε καλά. Είχε συνεχώς ναυτίες. Το απέδωσε στο στρες,
στη στενοχώρια. Αλλά μια πρωινή ζαλάδα την οδήγησε στο φαρμακείο. Το τεστ εγκυμοσύνης έδειξε 2 γραμμές, 2 κατακόκκινες, αμήλικτες γραμμές. Ήταν έγκυος, στο παιδί του Νικόλα. Ο κόσμος της σκοτίνιασε. Τι θα έκανε τώρα, μόνη, χωρίς δουλειά ουσιαστικά, και με ένα παιδί από τον άντρα που τη διέλυσε? Η πρώτη της σκέψη ήταν η έκτρωση. Δεν μπορούσε. Δεν ήθελε να φέρει στον κόσμο ένα παιδί κάτω από αυτές τις συνθήκες. Πήγε κρυφά στο νοσοκομείο όπου δούλευε η θεία της, ελπίζοντας να μην τη συναντήσει. Αλλά η μοίρα είχε άλλα σχέδια. Η Όλγα τη είδε στον διάδρομο. «Ελπίδα, τι κάνεις εδώ?» Δεν μπόρεσε να της πει ψέματα. Ξέσπασε σε κλάματα και της τα είπε όλα. Η θεία της την αγκάλιασε. «Ηρέμησε, παιδί μου», της είπε. «Θα το βρούμε μαζί. Αλλά άκουσέ με, μην κάνεις το ίδιο λάθος που έκανα εγώ στα νιάτα μου. Ένα παιδί είναι ευλογία, ποτέ λάθος». Η Όλγα πήρε την Ελπίδα να μείνει μαζί της. Η Φωτεινή όταν το έμαθε, έγινε έξαλλη. «Θα μας ρεζιλέψεις, τι θα πει ο κόσμος?» Αλλά η Ελπίδα, για πρώτη φορά στη ζωή της, δεν την άκουσε. Με την υποστήριξη της θείας της, αποφάσισε να κρατήσει το μωρό. Ήταν το δικό της μωρό, η δική της Ελπίδα. 9 μήνες αργότερα γεννήθηκε η Μαρία. Ένα πανέμορφο κοριτσάκι με τα καστανά μάτια του πατέρα της. Η Ελπίδα αφοσιώθηκε σε εκείνη. Η Μαρία έγινε το κέντρο του κόσμου της. Τα χρόνια πέρασαν. Η Ελπίδα έπιασε δουλειά ως βοηθός σε ένα ζαχαροπλαστείο στο Κολονάκι. Το ταλέντο της δεν άργησε να φανεί. Παράλληλα, ξεκίνησε ένα blog μαγειρικής, το «Οι συνταγές της Ελπίδας». Οι φωτογραφίες της, οι απλές, σπιτικές συνταγές της και οι τρυφερές ιστορίες που της συνόδευαν έκαναν το blog της viral. Η ζωή της είχε βρει έναν νέο ρυθμό, έναν ρυθμό γλυκόπικρο, αλλά δικό της. Ένα πρωί έλαβε ένα email. Ο αποστολέας ήταν μια γυναίκα με το όνομα Δήμητρα Παπαδοπούλου, ιδιοκτήτρια μιας αλυσίδας εστιατορίων με παραδοσιακή ελληνική κουζίνα. Η κυρία Δήμητρα της έγραφε ότι παρακολουθούσε το blog της για μήνες και είχε εντυπωσιαστεί από το πάθος και το ταλέντο της. Της προσέφερε τη θέση της βοηθού σεφ στο κεντρικό της εστιατόριο, στην Πλάκα. Η Ελπίδα νόμιζε ότι ονειρευόταν. Μια τέτοια ευκαιρία. Σε εκείνη. Πήγε στη συνάντηση τρέμοντας. Η κυρία Δήμητρα ήταν μια δυναμική αρχοντική γυναίκα που περπατούσε με μπαστούνι, είδε κάτι στην Ελπίδα, είδε τη φωτιά στα μάτια της. Την προσέλαβε επιτόπου. «Το μόνο που ζητάω είναι αφοσίωση», της είπε. «Αυτό το εστιατόριο είναι η ζωή μου». Η Ελπίδα υποσχέθηκε ότι θα δώσει τον καλύτερό της σε αυτό. Ήταν η αρχή μιας νέας απρόσμενης καριέρας. Η ζωή της έπαιρνε επιτέλους τη γεύση που πάντα ονειρευόταν. Τα επόμενα 5 χρόνια, η Ελπίδα δούλεψε σκληρά. Η ζωή της ήταν η Μαρία και η κουζίνα. Ανέβηκε στην ιεραρχία, έγινε η δεξί χέρι του σεφ. Είχε αδυνατήσει, όχι από δίαιτες, αλλά από την κούραση και την αφοσίωση. Η επιτυχία της έδωσε μια νέα αυτοπεποίθηση. Νίκιασε ένα μεγαλύτερο διαμέρισμα κοντά στο σχολείο της Μαρίας. Η μητέρα της, η Φωτεινή, είχε μαλακώσει με τα χρόνια. Η Μαρία ήταν η αδυναμία της. Η θεία Όλγα ήταν πάντα ο φύλακας άγγελός τους. Η Ελπίδα είχε φτιάξει τη δική της μικρή, δυνατή γυναικεία οικογένεια. Τον Νικόλα δεν τον είχε ξεχάσει ποτέ. Υπήρχαν βράδια που τον σκεφτόταν. Αναρωτιόταν αν ήξερε, αν θα τον ένοιαζε, αλλά έδιωχνε αυτές τις σκέψεις. Ο πόνος ήταν ακόμα εκεί, θαμμένος βαθιά, σαν ένα παλιό αγκάθι στην καρδιά της. Ένα βράδυ, στο εστιατόριο, επικρατούσε πανικός. Ένα ζευγάρι από ένα μεγάλο τραπέζι ζήτησε να μιλήσει στον σεφ για να τον συγχαρεί για ένα πιάτο. Ο σεφ, ο κύριος Σταύρος, ήταν απασχολημένος. «Ελπίδα, πήγαινε εσύ. Είναι το δικό σου αρνάκι κλέφτικο», της είπε. Η Ελπίδα σκούπισε τα χέρια της στην ποδιά της και βγήκε στη σάλα. Πλησίασε το τραπέζι με ένα επαγγελματικό χαμόγελο. Το χαμόγελο πάγωσε στα χείλη της. Στο τραπέζι κάθονταν ο κύριος Ηλίας και η κυρία Ναταλία. Οι γονείς του Νικόλα την κοίταξαν. Στην αρχή με απορία, μετά με αναγνώριση. «Ελπίδα», ψιθύρισε η κυρία Ναταλία. Ο χρόνος σταμάτησε.
Η Ελπίδα ένιωσε το αίμα να φεύγει από το πρόσωπό της. Δεν ήξερε τι να πει, τι να κάνει. Ήθελε να γυρίσει και να τρέξει, να κρυφτεί στην ασφάλεια της κουζίνας της. Αλλά τα πόδια της είχαν καρφωθεί στο πάτωμα. «Εσείς! Εδώ!» ήταν το μόνο που κατάφερε να πει. Ο κύριος Ηλίας σηκώθηκε. «Ελπίδα, πρέπει να σου μιλήσουμε. Είναι πολύ σημαντικό». Η Ελπίδα, σαν σε ύπνωση, τους οδήγησε στο μικρό γραφείο του εστιατορίου. Εκεί της αποκάλυψαν την αλήθεια. Ο κύριος Ηλίας δεν είχε πιστέψει ποτέ την ιστορία του Νικόλα. Είχε κάνει τη δική του έρευνα και είχε ανακαλύψει την αλήθεια για το ατύχημα και την προδοσία της Δάφνης. Είχε βρει ακόμα και τον πλούσιο εραστή της. Όταν είδαν την Ελπίδα στο σπίτι του γιού τους, κατάλαβαν αμέσως το σχέδιό του, αλλά αποφάσισαν να παίξουν το παιχνίδι γιατί είδαν στα μάτια της την αγάπη και την καλοσύνη που έλειπε από τη Δάφνη. Είχαν ελπίσει ότι η Ελπίδα θα τον βοηθούσε να ξεπεράσει την άλλη. Η Ελπίδα άκουγε και δεν πίστευε στα αυτιά της. «Και εκείνη η μέρα, στο διαμέρισμα?» ρώτησε με κομμένη την ανάσα. «Ήταν μια παγίδα, παιδί μου», είπε η κυρία Ναταλία πιάνοντάς της το χέρι. Η Δάφνη έμαθε από κάποιον ότι ο Νικόλας άρχισε να περπατάει. Πήγε στο σπίτι του με το πρόσχημα να ζητήσει συγγνώμη. Εκείνη την ώρα του τηλεφώνησαν από τη δουλειά για κάτι επίγον. Έφυγε βιαστικά, αφήνοντάς την στο μπάνιο. Της είπε απλά να κλείσει την πόρτα φεύγοντας. Δεν φαντάστηκε ποτέ τι θα έκανε εκείνη. Όταν ο Νικόλας γύρισε και έμαθε τι σου είπε, την έδιωξε κακήν κακός. Μετά σε έψαχνε παντού, αλλά είχες αλλάξει τηλέφωνο, είχες εξαφανιστεί. Η Ελπίδα έκλαιγε σιωπηλά. Τόσα χρόνια. Τόσα χρόνια χαμένα βασισμένα σε ένα ψέμα. «Και ο Νικόλας?» ρώτησε. «Είναι καλά. Δουλεύει μαζί μου. Δεν παντρεύτηκε ποτέ. Νομίζω ότι ακόμα εσένα περιμένει», απάντησε ο κύριος Ηλίας. «Και πρέπει να μάθει. Πρέπει να μάθει ότι έχει μια κόρη». Η Ελπίδα σήκωσε το κεφάλι της. Η απόφαση είχε πάρθει. Εκείνο το βράδυ, η Ελπίδα δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Η Μαρία κοιμόταν ήσυχα στο διπλανό δωμάτιο. Την κοίταξε. Έμοιαζε τόσο πολύ στον Νικόλα. Πώς θα του το έλεγε? Πώς θα αντιδρούσε? Το επόμενο πρωί, η κυρία Ναταλία της τηλεφώνησε. «Ελπίδα, ο Νικόλας έμαθε. Του τα είπαμε όλα. Θέλει να σε δει, να σας δει». Συμφώνησαν να συναντηθούν στο σπίτι της Ελπίδας το απόγευμα. Η Ελπίδα προετοίμασε τη Μαρία. «Αγάπη μου, σήμερα θα γνωρίσεις κάποιον πολύ ξεχωριστό. Θα γνωρίσεις τον μπαμπά σου». Τα μάτια της μικρής φωτίστηκαν. «Αληθινά, μαμά? Έχω μπαμπά?» Η ερώτηση της ράγισε την καρδιά. Το κουδούνι χτύπησε. Η Ελπίδα πήγε να ανοίξει, με την καρδιά της να χτυπά σαν ταμπούρλο. Στην πόρτα στεκόταν ο Νικόλας. Ήταν ο ίδιος, αλλά και διαφορετικός. Πιο ώριμος, με μια θλίψη στα μάτια που δεν υπήρχε πριν. Στα χέρια του κρατούσε ένα τεράστιο αρκουδάκι. Τα βλέμματά τους συναντήθηκαν. Ο χρόνος, τα ψέματα, ο πόνος, όλα εξαφανίστηκαν. Υπήρχαν μόνο αυτοί οι δύο. «Ελπίδα», ψιθύρισε. «Νικόλα», απάντησε εκείνη. Η Μαρία εμφανίστηκε πίσω από τη φούστα της μητέρας της, κρατώντας σφιχτά το ύφασμα. Ο Νικόλας γονάτισε. «Εσύ πρέπει να είσαι η Μαρία», είπε με τρεμάμενη φωνή. «Είμαι ο μπαμπάς σου. Συγγνώμη που άργησα τόσο πολύ». Η Μαρία τον κοίταξε, μετά κοίταξε τη μητέρα της. Η Ελπίδα της χαμογέλασε ενθαρρυντικά. Η μικρή άφησε τη φούστα της μητέρας της και έκανε ένα διστακτικό βήμα προς τον Νικόλα. Τον αγκάλιασε σφιχτά γύρω από τον λαιμό. Ο Νικόλας έκλεισε τα μάτια και ένα δάκρυ κύλησε στο μάγουλό του. Την σήκωσε στην αγκαλιά του και σηκώθηκε. Πλησίασε την Ελπίδα. «Μας έκλεψαν τόσο χρόνο», είπε. «Δεν θα αφήσω να μας κλέψουν ούτε μια μέρα ακόμα. Σ' αγαπώ, Ελπίδα. Πάντα σ' αγαπούσα». Τους επόμενους μήνες, η Ελπίδα και ο Νικόλας προσπαθούσαν να αναπληρώσουν τον χαμένο χρόνο. Η Μαρία ήταν ευτυχισμένη. Είχε επιτέλους τον μπαμπά που πάντα ονειρευόταν. Ο Νικόλας μετακόμισε στο σπίτι τους. Κάθε βράδυ, οι τρεις τους έτρωγαν μαζί σαν μια κανονική οικογένεια. Μια μέρα, η κυρία Δήμητρα κάλεσε την Ελπίδα στο γραφείο της. Η υγεία της είχε επιδεινωθεί. «Ελπίδα», της είπε, «οι γιατροί μου δίνουν λίγους μήνες.
Δεν έχω κανέναν στον κόσμο. Εσύ είσαι σαν την κόρη που δεν είχα ποτέ. Θέλω να σου αφήσω τα εστιατόρια. Θέλω να συνεχίσεις εσύ το όνειρό μου». Η Ελπίδα δεν το πίστευε. Προσπάθησε να αρνηθεί, αλλά η κυρία Δήμητρα ήταν ανένδοτη. Λίγους μήνες αργότερα, η κυρία Δήμητρα έφυγε από τη ζωή, αφήνοντας την Ελπίδα μια ολόκληρη αυτοκρατορία και μια τεράστια ευθύνη. Η ζωή της είχε αλλάξει ξανά, με τον πιο απρόβλεπτο τρόπο. Ένα χρόνο μετά, ένα ηλιόλουστο φθινοπορεινό πρωινό, ένα μεγάλο αυτοκίνητο σταμάτησε έξω από ένα παλιό πέτρινο σπίτι σε ένα χωριό της Αρκαδίας. Από το αυτοκίνητο βγήκαν ο Νικόλας, η Ελπίδα και η Μαρία, μαζί με τη Φωτεινή και την Όλγα. Ήταν το σπίτι της γιαγιάς Ελένης. Είχε σχεδόν γκρεμιστεί, η αυλή ήταν γεμάτη αγριόχορτα, αλλά ο Πλάτανος στεκόταν ακόμα εκεί, περήφανος και σοφός. «Τι κάνουμε εδώ?» ρώτησε η Μαρία. Ο Νικόλας έβγαλε ένα κλειδί από την τσέπη του. «Έκανα μια έκπληξη στη μαμά σου. Αγόρασα το σπίτι. Θα το φτιάξουμε. Θα γίνει το εξοχικό μας». Η Ελπίδα τον κοίταξε με δάκρυα στα μάτια. Τον αγκάλιασε σφιχτά. «Είσαι το καλύτερο δώρο που μου έκανε ποτέ η ζωή», του ψιθύρισε. Κάτω από τον πλάτανο, εκεί που όλα είχαν ξεκινήσει, η Ελπίδα κατάλαβε. Η ζωή της δεν ήταν μια ευθεία γραμμή. Ήταν ένας κύκλος. Κάθισαν όλοι μαζί σε ένα τραπεζομάντιλο που έστρωσαν στο χώμα. Η Ελπίδα είχε φέρει ένα καλάθι. Το άνοιξε και έβγαλε ένα ταψί με ζεστές μυρωδάτες τηγανίτες, ακριβώς όπως τις έφτιαχνε η γιαγιά της. Τις σέρβιρε με μέλι και καρύδια. Καθώς έτρωγαν και γελούσαν, τα χρυσά φύλλα του πλάτανου έπεφταν απαλά γύρω τους, σαν κομφετί. Η Ελπίδα κοίταξε την οικογένειά της. Τον άντρα που αγαπούσε, την κόρη της, τη μητέρα της, τη θεία της. Η καρδιά της ήταν γεμάτη. Δεν ήταν πια η ανασφαλής φοιτήτρια, ούτε η προδομένη γυναίκα. Ήταν η Ελπίδα. Μια γυναίκα που έπεσε αλλά σηκώθηκε. Μια γυναίκα που έμαθε ότι η αληθινή ευτυχία δεν είναι να αποφεύγεις τις δυσκολίες, αλλά να τις μετατρέπεις σε δύναμη. Και η δική της δύναμη μύριζε κανέλα, μέλι και ατελείωτη αγάπη. Το παρελθόν την είχε πληγώσει, αλλά το μέλλον ήταν δικό της, λαμπερό και γεμάτο υποσχέσεις. Ο Νικόλας έπιασε το χέρι της. «Σε τι σκέφτεσαι?» τη ρώτησε. Η Ελπίδα χαμογέλασε. «Σκεφτόμουν πόσο περίεργη είναι η ζωή. Πώς ένας άνθρωπος μπορεί να σου προκαλέσει τον μεγαλύτερο πόνο και ένας άλλος να σου δώσει την απόλυτη ευτυχία. Και ποιος είμαι εγώ από τους δύο?» τη ρώτησε εκείνος, προσποιούμενος τον σοβαρό. «Εσύ. Εσύ είσαι η συνταγή που έψαχνα σε όλη μου τη ζωή», του απάντησε. Έσκυψε και τον φίλησε, με μια γλύκα που μόνο οι καρδιές που έχουν γνωρίσει τον πόνο μπορούν να νιώσουν. Η Μαρία τους κοίταξε και γέλασε. «Μπλιάχ!» φώναξε. Όλοι ξέσπασαν σε γέλια. Ο ήχος της ευτυχίας τους ταξίδεψε πάνω από το μικρό χωριό, ένα τραγούδι ελπίδας που έλεγε ότι ακόμα και μετά την πιο σκοτεινή νύχτα, ο ήλιος πάντα, μα πάντα, ανατέλει ξανά. Καθώς ο ήλιος άρχιζε να δύει, ζωγραφίζοντας τον ουρανό με πορτοκαλί και μοβ χρώματα, η μικρή οικογένεια μάζεψε τα πράγματά της. Πριν μπουν στο αυτοκίνητο, η Ελπίδα γύρισε και κοίταξε για τελευταία φορά το παλιό σπίτι. Δεν έβλεπε πια ερείπια. Έβλεπε το μέλλον. Έβλεπε τα γέλια της Μαρίας να τρέχει στην αυλή, τα οικογενειακά τραπέζια κάτω από τον πλάτανο, τα ήσυχα βράδια με τον Νικόλα δίπλα στο τζάκι. Το σπίτι αυτό δεν ήταν απλά πέτρες και ξύλα. Ήταν οι ρίζες της, και τώρα ήξερε ότι μπορούσε να πετάξει όσο ψηλά ήθελε, γιατί είχε ένα μέρος να επιστρέφει. Ένα μέρος που την περίμενε πάντα γεμάτο αναμνήσεις και υποσχέσεις. Ένα μέρος που το έλεγαν σπίτι. Ένα μέρος που το έχτισε η ίδια, με το πιο δυνατό υλικό, την αγάπη. Και κάπως έτσι, η Ελπίδα βρήκε τη δική της συνταγή για την ευτυχία. Δεν ήταν γραμμένη σε κάποιο βιβλίο μαγειρικής. Την έφτιαξε η ίδια, με υλικά την επιμονή, τη συγχώρεση και μια τεράστια δόση αγάπης. Η ιστορία της μας διδάσκει ότι οι μεγαλύτερες προδοσίες μπορούν να οδηγήσουν στις πιο απρόσμενες ευλογίες και ότι η ελπίδα, ακόμα και όταν φαίνεται χαμένη, πάντα βρίσκει τον τρόπο να ανθίσει ξανά. Σας ευχαριστούμε που ταξιδέψατε μαζί μας σε αυτή τη συγκινητική ιστορία. Αν σας άγγιξε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like
να αφήσετε το σχόλιο σας και να εγγραφείτε στο κανάλι μας για περισσότερες αφηγήσεις που μιλούν στην καρδιά. Εσείς πιστεύετε στη μοίρα ή πιστεύετε ότι διαμορφώνουμε μόνοι μας το πεπρωμένο μας?